Καλώς τους, καλώς ήρθατε. Έχουμε μπει εμείς και ο κόσμος μας μαζί σας αυτή την ώρα. Ευχαριστούμε που συντονίζεστε, μας τιμάει η παρουσία σας. Χαιρετάμε το νησί μας, όλη την Κύπρο. Χαιρετάμε και όλο τον κόσμο μέσω δορυφόρου αυτή την ώρα, όπου μεταδιδόμαστε στα 4 σημεία του ορίζοντα. Σας ευχαριστούμε από ποια χώρα και μας βλέπετε. Μας τιμάει η παρουσία σας. Το πρωί εμείς αρχίσαμε 2 ώρες ραδιόφωνο, 8 με 10, στο πρώτο πρόγραμμα, στους 97,2 και τώρα άλλη μια ώρα τηλεόραση. 2 ώρες το πρωί καθημερινά ραδιόφωνο, 1 ώρα το μεσημέρι. Τηλεόραση μας τιμά η στήριξη και η υποστήριξή σας. Τίτλος της σημερινής μας εκπομπής: ψηφιακό αποτύπωμα, τρόποι ορθής χρήσης και προστασίας. 2 λέξεις, ψηφιακό αποτύπωμα. Οι περισσότεροι δεν γνωρίζουμε, ούτε και εγώ γνώριζα μέχρι και που διάβασα. Βέβαια, είμαστε σε πάρα πολύ καλά χέρια σήμερα, γιατί οι ειδικοί θα μας αναλύσουν, αλλά και θα μας κρούσουν και τον κόδωνα του κινδύνου για το τι πρέπει ή τι δεν πρέπει να κάνουμε ή πώς μπορούμε να προστατεύσουμε όχι μόνο τον εαυτό μας, εμείς οι μεγαλύτεροι, αλλά και τα νεότερα παιδιά, οι νεαρότεροι, οι οποίοι είναι καθημερινά στο διαδίκτυο. Όχι μόνο για να παρακολουθήσουν οποιαδήποτε πληροφορία, αλλά και στο να παραγγείλουν ένα προϊόν και στο να συνεισφέρουν κάπου και να συμβάλλουν σε μια δράση και να ανεβάσουν και φωτογραφίες, που είναι ένα από τα πιο επικίνδυνα κομμάτια αυτού του puzzle. Στο στούντιο μαζί μας είναι η αγαπητή κυρία Πολίνα Θεμιστοκλέους, εκπαιδευτική ψυχολόγος. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ που είστε εδώ. Θα μας βοηθήσετε, είμαι σίγουρος, με τις πληροφορίες που θα μας δώσετε. Και ο κύριος Ανδρέας Αναστασιάδης, προϊστάμενος της Υποδιεύθυνσης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος. Καλησπέρα, κύριε Αναστασιάδη. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ που είστε εδώ. Να είστε καλά. Να το τοποθετήσουμε. Ψηφιακό αποτύπωμα. Να αρχίσω από εσάς, κυρία Θεμιστοκλέους. Να πούμε ακριβώς τι είναι ψηφιακό αποτύπωμα, για να το καταλάβουμε. Είναι σημεία της εποχής. Δεν τα είχαμε παλαιότερα, ή τουλάχιστον τον 20ο αιώνα δεν υπήρχαν τέτοια πράγματα. Ίσως να ήταν και λιγότερες οι έγνοιες. Τώρα έχουν αυξηθεί και οι κίνδυνοι έχουν διαφοροποιηθεί περισσότερο. Έχουν γίνει πιο ύπουλοι, εγώ θα έλεγα. Ελάτε παρακαλώ, αν έχετε ερωτήσει. Βεβαίως, το ψηφιακό αποτύπωμα είναι ουσιαστικά τα σημάδια που αφήνουμε πίσω μας όταν χρησιμοποιούμε το ψηφιακό κόσμο. Αυτό διαμορφώνει την προσωπικότητα που προβάλλουμε έξω, ακόμα και τη φήμη μας. Αυτό μπορεί να μας επηρεάσει και θετικά και αρνητικά και μακροπρόθεσμα. Το διαφορετικό με το αποτύπωμα στον πραγματικό κόσμο είναι το ότι το ψηφιακό αποτύπωμα μένει. Είναι κάτι που όταν... Δεν διαγράφεται. Δεν διαγράφεται, σωστά. Δηλαδή, όποια κίνηση και αν κάνουμε στο διαδίκτυο, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, όποια και αν είναι αυτά, στα οποία ίσως οι περισσότεροι από εμάς έχουμε μόνο το ένα, άλλοι είναι πιο εξελιγμένοι, έχουν και το δεύτερο και το τρίτο και το τέταρτο, ανάλογα. Πρέπει να δίνεται και η απαραίτητη προσοχή. Υπάρχει αυτή η ενσυναίσθηση στις νεαρότερες ηλικίες. Τα μικρά παιδιά του δημοτικού ή του γυμνασίου γνωρίζουν τι θα πει ψηφιακό αποτύπωμα, αλήθεια. Σίγουρα είναι κάτι που θέλουμε να προωθήσουμε, να ψυχοεκπαιδεύσουμε τα παιδιά και τους γονείς. Τα παιδιά τώρα είναι η πρώτη γενιά, είναι γενιά Α αυτή που διανοίγουμε, που είναι τα παιδιά που είναι γεννημένα από το 2010 μέχρι το 2024. Είναι η πρώτη γενιά που έχουν γεννηθεί σε ένα πλήρως ψηφιακό κόσμο, με γονείς που ήδη έχουν τις δεξιότητες και είναι και ήδη μέσα στο ψηφιακό κόσμο. Πολλές φορές και σαν γονείς και τα ίδια τα παιδιά δεν αντιλαμβανόμαστε τους κινδύνους που υπάρχουν στον κυβερνοχώρο και ότι πολλές φορές είναι περισσότεροι από τον πραγματικό κόσμο. Και επίσης, η γενιά αυτή των γονιών έχουμε την τάση να υπερπροστατεύσουμε τα παιδιά μας στον πραγματικό κόσμο και να παραμελήσουμε το κομμάτι... Στο κομμάτι του ψηφιακού. Ναι, γιατί ανησυχούμε αν θα έρθουν σπίτι, με ποιους μίλησαν, να μην μιλήσουμε κανένα στον δρόμο, να μην μπουν σε κανένα αυτοκίνητο. Τα λέγαμε και στους δικούς μας και στα δικά μας παιδιά εμείς, που δεν ήταν της γενιάς Α. Αλλά στο ψηφιακό κομμάτι νομίζω ότι τα πράγματα είναι πιο επικίνδυνα και πιο ελεύθερα, αγαπητέ μου κύριε Αναστασιάδη. Ναι, σήμερα, τη σημερινή εποχή, όπως αναφέρει και η αγαπητή φίλη, κύριε Θεμιστοκλέους, δυστυχώς τα παιδιά, ευτυχώς ή δυστυχώς τα παιδιά είναι αναγκασμένα κατά κάποιον τρόπο να ακολουθήσουν την πορεία της ζωής, στην καθημερινότητα. Και αυτά περιλαμβάνεται σίγουρα ο ψηφιακός κόσμος. Οι κίνδυνοι είναι πάρα πολλοί. Ειδικά των τελευταίων 2-3 χρόνια
με την εφαρμογή της τεχνικής νοημοσύνης τα πράγματα έχουν γίνει ακόμα πιο πολύπλοκα και είναι εδώ που είναι η επικινδυνότητα το να αναρτούμε οτιδήποτε στο διαδίκτυο, ειδικά τα παιδιά, γιατί αυτό το περιεχόμενο που αναρτούμε μπορεί να τύχει επεξεργασίας. Μάλιστα. Να τύχει τέτοιας επεξεργασίας που να παρουσιάζεται ότι είναι μια φωτογραφία, παραδείγματος χάρη κάποιου προσώπου με ενδυμασία, να αφαιρεθούν τα ρούχα και να παρουσιάζεται ότι είναι γυμνό, αλλά να μην διακρίνεται αυτή η διαφορά. Μάλιστα. Είναι αυτό που ανησυχούμε και υπάρχουν αρκετές καταγγελίες, μπορώ να πω. Αν έχουμε περίπου 160 αναφορές παιδιών στο τμήμα μας για το 2024. Είναι πολλές. Όχι μόνο για το, για το τεχνική νοημοσύνη, αλλά γενικά το ότι έχουν τύχει κάποιο είδους προβλήματα τα παιδιά αυτά, αντιμετωπίσαν προβλήματα. Κάποιες ψηφιακής εκμετάλλευσης. Ακριβώς. Και είναι αυτό που ανησυχούμε και πρέπει όλοι μας να είμαστε δίπλα στα παιδιά, να τους συμβουλεύουμε κατάλληλα, να μην αφήνουμε την ανάρτηση οποιοδήποτε φωτογραφιών με τέτοια είδους ευκολία, γιατί αυτό περιέχει και κινδύνους. Ειδικά τα παιδιά πρέπει να τα προστατεύσουμε. Εκεί είναι που έρχεται και ο ρόλος του σπιτιού, του γονιού, της μητέρας του πατέρα, του παππού της γιαγιάς, αν και υπάρχουν λιγότερες γνώσεις και δεν θα μπορούσαν ποτέ να υποψιαστούν ότι ένας λογαριασμός σε οποιοδήποτε μέσο κοινωνικής δικτύωσης θα μπορούσε να προκαλέσει οποιοδήποτε πρόβλημα. Ωστόσο υπάρχουν και οι καλοθελητές, οι κακοθελητές καλύτερα, οι οποίοι θα εκμεταλλευτούν, θα το κάνουν και επί τούτου, για να προσβάλλουν, να εκθέσουν, ίσως και μεταξύ τους σε αυτές τις ηλικίες τα παιδιά, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχει και αυτό το κρούσμα, αγαπητέ μου κυρία Αναστασιάδη. Σίγουρα. Αλλά και τα πιο οργανωμένα συστήματα που δεν είναι μόνο στην Κύπρο, είναι σε παγκόσμιο επίπεδο και αλίμονα αν έχεις την ατυχία να πέσουν πάνω σου και να εκμεταλλευτούν το οποιοδήποτε αποτύπωμα, έτσι. Σωστό, πολύ σωστά το αναφέρετε και είναι αυτό που ανησυχούμε ιδιαίτερα. Εμείς καταβάλουμε ιδιαίτερες προσπάθειες να προστατεύσουμε τα παιδιά, να μην ξεχνούμε και το bullying. Ναι, βέβαια. Και το bullying είναι κάτι που γίνεται συστηματικά, μπορώ να πω. Μάλιστα. Επειδή οργανώνονται και ασκούν ψυχολογική πίεση στα παιδιά, με τα παιδιά να υποφέρουν. Ναι, βέβαια. Διότι όταν μπουν σε αυτό πλέον το ψυχολογικό κομμάτι της πίεσης και της έκθεσης, τα πράγματα πια παίρνουν άλλη τρόπη. Ακριβώς. Και επιτρέψτε μου να πω τον όρο ότι είναι σκληρά κάποτε τα παιδιά. Ναι. Είναι σκληρά τα παιδιά γιατί ασκούν τέτοια πίεση που ευτυχώς στην Κύπρο δεν έχουμε κάποια ανησυχητικά, μπορώ να πω, αποτελέσματα αυτού του ψυχολογικού. Ακόμα, αγαπητέ μου κύριε. Ναι, αλλά αυτή η μέρα πιστεύω ότι θα έρθει κάποτε. Ναι, δεν θα αργήσει. Γιατί είναι σαν κύμα, εξαπλώνεται. Και αυτό πρέπει να προσέξουμε ιδιαίτερα. Κάνουμε ιδιαίτερες προσπάθειες και με το Υπουργείο Παιδείας και με όλες τις αρμόδιες υπηρεσίες, το σπίτι του παιδιού, όλο αυτό. Συνεργαζόμαστε σχεδόν καθημερινά για να αντιμετωπίσουμε τέτοια φαινόμενα. Αλλά πραγματικά χρειάζεται προσοχή και οι γονείς, οι εκπαιδευτικοί, ψυχολόγοι, όλοι να συμβουλεύουμε ανάλογα τα παιδιά να μην υπάρχουν τέτοιου. Ένα σωστότερο συντονισμός, όχι ότι δεν γίνεται, αλλά ίσως περισσότερο και με περισσότερη έμφαση. Κυρία Θεμιστοκλέους, προέρχεστε από την υπηρεσία του Υπουργείου Παιδείας. Η Υπηρεσία Εκπαιδευτικής Ψυχολογίας του Υπουργείου Παιδείας. Υπαγόμαστε κάτω από το Γενικό Διευθυντή και έχουμε υπό την ευθύνη μας όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης από την προδημοτική, δημοτική, μέση και τεχνική εκπαίδευση. Είναι πολλή δουλειά, είναι πολύ μεγάλο το κομμάτι. Ναι, είμαστε 66 εκπαιδευτικοί ψυχολόγοι ανά το Παγκύπριο με φόρτο 1.830 μαθητές ανά εκπαιδευτικό ψυχολόγο, οπότε... Αναεκπαιδευτικό, όχι 60 τόσοι για τόσους. 1.800 για καθένα από εσάς. Σωστά. Ποιες είναι οι κατηγορίες καταγγελιών, πριν δούμε και το ρεπορτάζ, για να μπορέσουν και οι φιλτρηθέντες να αντιληφθούν, γιατί είμαι σίγουρος ότι ακόμη προσπαθούν να αντιληφθούν τι θα πει ψηφιακό αποτύπωμα. Αν το κατάλαβα εγώ σωστά, σας αναφέρω ότι είναι το πώς χρησιμοποιούμε στο διαδίκτυο, το πώς πλοηγούμαστε, σε ποιες ιστοσελίδες μπαίνουμε, σε ποια παιχνίδια, σε ποιες εφαρμογές,
αν ανεβάζουμε ή όχι φωτογραφίες στα κοινωνικά δίκτυα και πώς τις ανεβάζουμε και με ποιους τις μοιραζόμαστε, πώς χρησιμοποιούμε αυτές τις πλατφόρμες αναπαραγωγής και της μουσικής, που κάνουμε like, που το θεωρούμε το πιο απλό ίσως, και σε περιεχόμενα άλλων χρηστών, πώς ανακοινώνουμε την παρουσία μας σε διάφορα σημεία, αν έχουμε πάει με την οικογένεια κάπου, σε ένα σημείο της Κύπρου ή στο εξωτερικό και κάνουμε γνωστή την παρουσία μας εκεί, τι προϊόντα αγοράζουμε και από ποιες πλατφόρμες, αλλά και όλα τα άλλα τα οποία αντιλαμβάνουμε συμπληρώνουν αυτό το ψηφιακό αποτύπωμα. Αν τα λέω χοντρά τώρα, αγαπητή μου κυρία Χριστοκλέση, έτσι δεν είναι? Σωστά. Είναι πολλά πράγματα που θα συνθέσουν το διαδικτυακό αποτύπωμα. Και ένα μεγάλο ερώτημα είναι κατά πόσον τα παιδιά μας είναι έτοιμα να μπουν σε αυτόν τον κόσμο. Ένας ψυχολόγος του εξωτερικού, ο Τζόναθαν Χάιντ, είχε πει: θα αφήνετε το παιδί σας, θα παίρνετε το παιδί σας, θα το αφήνετε σε ένα άγνωστο πλανήτη μόνο του? Αν όχι, τότε γιατί το αφήνουμε στο διαδικτυακό κόσμο χωρίς να το προστατεύσουμε? Που είναι και αυτός ένας πλανήτης και τις περισσότερες φορές άγνωστος. Νομίζουμε ότι τον γνωρίζουμε, αλλά το τι κρύβεται πίσω είναι τελώς άγνωστο, έτσι δεν είναι? Ναι, και προσπαθώντας σαν προηγούμενες γενιές να προστατεύσουμε τα παιδιά μας, λέγοντας τους μην μπείτε σε αυτοκίνητα αγνώστων, όπως είπατε πριν, μην μιλάτε με ξένους. Μην καπνίζετε, μην κάνετε ναρκωτικά. Σωστά. Μάλιστα. Τώρα είμαστε σε έναν κόσμο που δεν το γνωρίζουμε σαν γονείς στον κυβερνοχώρο και τα παιδιά μας μπορεί να το γνωρίζουν πολύ καλύτερα από εμάς. Και είναι συνεχώς μέσα. Οπότε χρειαζόμαστε και εμείς τον κατάλληλο εξοπλισμό σε εισαγωγικά για να μπορέσουμε να τα προστατεύσουμε. Μάλιστα. Ωραία. Να δούμε το ρεπορτάζ, προτείνω, γιατί είναι καθοριστικό και επεξηγηματικό, και να επανέλθουμε. Είναι του καλού συναδέλφου, του Γιώργου του Αβραάμ, στην έρευνα και στο ρεπορτάζ, και στην κινηματογράφηση ο καλός συνάδελφος Μάμας Μάμα. Θα δείτε ολοκληρωμένο το ρεπορτάζ για αυτό το ψηφιακό αποτύπωμα, το οποίο καθορίζει αυτά τα ιδιαίτερα θέματα και το πόσο κρίσιμο είναι ιδιαίτερα για τις νεότερες ηλικίες, οι οποίοι, αν θέλετε, και συχνά δεν συνειδητοποιούν τις μακροχρόνιες συνέπειες των διαδικτυακών δραστηριοτήτων. Η έρευνα του Γιώργου Αβραάμ ακολουθεί και να επανέλθουμε για τη συζήτηση και τις λεπτομέρειες. Το ψηφιακό αποτύπωμα είναι ένα κρίσιμο θέμα, ιδιαίτερα για τους νέους, οι οποίοι συχνά φαίνεται να μην συνειδητοποιούν τις μακροχρόνιες συνέπειες των διαδικτυακών τους δραστηριοτήτων. Η δυνατότητα διαγραφής του ψηφιακού αποτυπώματος είναι περιορισμένη, καθώς πολλές φορές οι πληροφορίες που δημοσιεύονται στο διαδίκτυο παραμένουν αναλύωτες ή μπορούν να ανακτηθούν από τρίτους, ακόμα και μετά τη διαγραφή τους από την αρχική πηγή. Ό,τι ανεβάζουμε στο διαδίκτυο μένει για πάντα. Η εκπαιδευτική ψυχολόγος Πολίνα Θεμιστοκλέους μας μίλησε για τη γενιά Α, τα παιδιά που γεννήθηκαν από το 2010 έως το 2024 και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν στη σύγχρονη ψηφιακή εποχή. Όπως εξηγεί, η συγκεκριμένη γενιά μεγαλώνει σε έναν κόσμο γεμάτο τεχνολογία και ψηφιακά μέσα, γεγονός που επηρεάζει την κοινωνική τους αλληλεπίδραση και τις δεξιότητές τους. Πρόκειται για παιδιά που έχουν γεννηθεί μέσα σε ένα απόλυτα ψηφιακό κόσμο. Από πολύ μικρές ηλικίες μπορεί να βλέπουμε, για παράδειγμα, ότι επειδή έχει μειωθεί πολύ το παιχνίδι με τα χέρια, η αλληλοεπίδραση, βλέπουμε πολλά συχνά παιδιά νηπιακής ηλικίας να έχουν ελλείψεις στη λεπτή κινητικότητα, να έχουν ελλείψεις σε λεκτικές δεξιότητες, διότι δεν τις εξασκούν αρκετά. Οπότε τούτο είναι κάτι που βλέπουμε τα τελευταία χρόνια να υπάρχει αύξηση. Τα παιδιά αυτά έχουν πρόσβαση από πολύ μικρή ηλικία στο διαδίκτυο και την ψηφιακή τεχνολογία. Το παιχνίδι και η ψυχαγωγία έχουν μετατοπιστεί από το φυσικό χώρο στις οθόνες, με την ψηφιακή ψυχαγωγία να κυριαρχεί. Οι γονείς συχνά θεωρούν ότι τα παιδιά τους είναι ασφαλή μπροστά σε μια οθόνη, αγνοώντας τους κινδύνους του κυβερνοχώρου, οι οποίοι μπορεί να είναι πιο σοβαροί από εκείνους του πραγματικού κόσμου. Έχει πολλές διαφορές από προηγούμενες γενιές. Το ένα κομμάτι που αλλάζει πάρα πολλά είναι οι κοινωνικές προκλήσεις που έχουν να αντιμετωπίσουν τα παιδιά της γενιάς Α, διότι πλέον οι κοινωνικές τους επαφές είναι πάρα πολύ μέσω του διαδικτύου, μέσω μηνυμάτων, μέσω ηχητικών μηνυμάτων, παρά με την διαζώσεις αλληλεπίδραση μεταξύ τους. Οπότε μεγάλο κομμάτι των κοινωνικών δεξιοτήτων της γενιάς Α φαίνεται να χάνεται. Τα στοιχεία που υπάρχουν καταδεικνύουν αύξηση στα σχόλια μίσους, στα κοινωνικά δίκτυα και τη διακίνηση πορνογραφικού υλικού. Παίρνουμε πάρα πολλές καταγγελίες από συμβούλους των σχολείων, από μαθητές, ότι
διαδόθηκε μια φωτογραφία κάποιας ανήλικης σε όλους τους μαθητές του σχολείου. Ένα ψηφιακό αποτύπωμα μπορεί να επηρεάσει μακροπρόθεσμα τη ζωή ενός ατόμου και βραχυπρόθεσμα, αλλά και μακροπρόθεσμα. Τι σημαίνει όσον αφορά τις ψυχολογικές επιπτώσεις. Είναι πολύ κρίσιμο να ξέρουν οι νέοι ότι δεν είναι μια προσωρινή πλατφόρμα, ότι κάτι το οποίο μπορεί να αναρτηθεί, μπορεί να μείνει για χρόνια ή να μην καταφέρει ποτέ κανένας να το κατεβάσει πλήρως. Η ανωνυμία που προσφέρει το διαδίκτυο μειώνει την αίσθηση ευθύνης, με αποτέλεσμα την αύξηση τέτοιων περιστατικών. Κάποιος μπορεί να βιώσει bullying για κάποια χαρακτηριστικά που έχει, είτε σωματότυπο του, είτε στο πρόσωπο του, είτε οτιδήποτε, που το κάνουν κάποια άλλοι για να νιώσουν ανώτερα για τον εαυτό τους ή για την πλάκα τους, ας πούμε. Πόσες ώρες περνάς με τα social media? Προσωπικά 4-4,5. Την ημέρα? Ναι. Σε ποιες πλατφόρμες? Instagram, TikTok, Viber. Γιατί είναι το περιεχόμενο που μπορεί να δημοσιεύσει κάποιον παιδί, ας πούμε, της ηλικίας? Την προσωπική του ημέρα, προσωπική του ζωή, κάτι που σκέφτεται. Βασικά φοβάμαι άμα ποια άτομα εμπιστεύομαι να μιλήσω, γιατί δεν ξέρω αν είναι όντως πραγματική. Τούτο μπορεί να επιφέρει άγχος, ανασφάλεια και πρώτα απ' όλα την απώλεια ελέγχου, γιατί δεν έχω τον έλεγχο του υλικού που δημοσίευσα ή μπορεί να έστειλα σε κάποιον και να δημοσιεύτηκε χωρίς τη δική μου συνένεση. Τούτο προκαλεί και ένα αίσθημα ότι είμαι εκτεθειμένος, είμαι ευάλωτος. Μπορεί να έχει επιπτώσεις σοβαρές στην ψυχική τους υγεία, στο κομμάτι της αυτοεκτίμησης τους, μπορεί να φέρει αισθήματα θλίψης, απομόνωσης πολλές φορές, σίγουρα ντροπής και αμηχανίας αν αυτό που δημοσίευσαν δεν τους αντιπροσωπεύει πλέον. Παρατηρείται επίσης αύξηση των περιπτώσεων διαδικτυακού εκφοβισμού με επιθετικά σχόλια και λεκτική βία. Σύμφωνα με την Κυπριακή νομοθεσία, οι ανήλικοι 14 ετών και άνω είναι υπεύθυνοι για τις διαδικτυακές τους πράξεις. Η αποστολή και διανομή ευαίσθητων φωτογραφιών, ακόμα και αν είναι συνενετική, μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρές νομικές συνέπειες. Δεν σημαίνει ότι κάποιος, επειδή μας εμπιστεύτηκε και έστειλε μας ευαίσθητου περιεχομένου υλικού, σημαίνει ότι εμείς έχουμε το δικαίωμα να το διαδώσουμε σε οποιοδήποτε. Να ξέρω ότι σε περίπτωση που το κάνουμε το πράγμα, είναι πολύ σοβαρό ποινικό αδίκημα. Ο όρος παιδική πορνογραφία είναι αδόκιμος, αλλά υπάρχει ακόμα στην νομοθεσία, γι' αυτό το χρησιμοποιούμε εμείς. Κανονικά ο όρος είναι σεξουαλική κακοποίηση παιδιού. Τιμωρείται από 10 χρόνια φυλάκιση μέχρι διαβίη. Οι γονείς καλούνται να εκπαιδευτούν και να είναι πρότυπα για τα παιδιά τους σχετικά με την υπεύθυνη χρήση του διαδικτύου, προκειμένου να αντιμετωπίσουν τους κινδύνους που σχετίζονται με τη ψηφιακή ζωή και να προωθήσουν το θετικό ψηφιακό αποτύπωμα. Να ενθαρρύνουμε τα παιδιά μας να σκεφτούν πριν να δημοσιεύσουν κάτι. Να έχουν υπόψη τους ότι δημοσιεύεται είναι κάτι που μένει, δεν είναι κάτι προσωρινό. Να εξετάζουν αν τούτον που δημοσιεύουν αντιπροσωπεύει τις αξίες τους, αν αντιπροσωπεύει τους δικούς τους στόχους. Αλλά να κατανοήσουν και τις επιπτώσεις μιας ανάρτησης, ποιες μπορεί να είναι. Κάποτε είναι τα κορίτσια, αλλά έχουμε παρατηρήσει ότι ειδικά τα αγόρια έχουν γκρουπ στο οποίο συμμετέχουν πάρα πολλοί και ό,τι υλικό ευαίσθητο λαμβάνουν το βάζουν εκεί. Και δυστυχώς συμμετέχουν σε γκρουπ που δεν ξέρουν οι ίδιοι ποιοι συμμετέχουν και αρκετές από τις περιπτώσεις συμμετέχουν και ενήλικες σε αυτά τα γκρουπ. Ό,τι ανεβάζουμε στο διαδίκτυο μένει για πάντα. Είναι απαραίτητο να δημιουργηθεί μια υγιή σχέση των νέων με τον ψηφιακό κόσμο και να αναπτυχθούν στρατηγικές υποστήριξης, ώστε οι έφηβοι να γνωρίζουν πώς να διαχειρίζονται τους κινδύνους και να προστατεύονται από τις επιβλαβείς συνέπειες του διαδικτύου. Οι αρμόδιες υπηρεσίες προσπαθούν να ενημερώσουν και να ευαισθητοποιήσουν την κοινή γνώμη. Το πρόβλημα, ωστόσο, φαίνεται ότι είναι βαθύτερο. Περνάτε ώρες ανταλλάσσοντας μηνύματα και κάποια στιγμή σου ζητάει να στείλεις μια προκλητική φωτογραφία ή να κάνετε βιντεοκλήση. Γιατί όχι? Αφού έχεις την ιδανική σχέση, είστε ερωτευμένοι και περνάτε τέλεια μαζί. Προσοχή, αυτό είναι sexting, δηλαδή σεξ και texting. Και είναι η ανταλλαγή μηνυμάτων ερωτικού περιεχομένου και
και προκλητικών φωτογραφιών μεταξύ γνωστών ή αγνώστων. Σκέψου, είσαι σίγουρος που θα καταλήξει και πώς θα χρησιμοποιηθεί η φωτογραφία αυτή ή το βίντεο? Μπορεί η σχέση αυτή να τελειώσει, να τσακωθείτε ή ακόμη και κάποιος να κλέψει το κινητό του συντρόφου σου και η φωτογραφία να καταλήξει στα χέρια φίλων, γνωστών σου ή και σε κάποια σελίδα, ακόμη και πορνογραφικού περιεχομένου στο διαδίκτυο. Μην εκτίθεσαι. Η Διεύθυνση Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος δέχεται σχεδόν καθημερινά καταγγελίες από πολίτες που έστειλαν προκλητικές φωτογραφίες ή βίντεο σε γνωστούς ή αγνώστους και έπεσαν θύματα εκβιασμού ή είδαν το υλικό αυτό να κυκλοφορεί στο διαδίκτυο. Αν σου συμβεί, μην διστάσεις να το καταγγείλεις. Και πρόσεξε, αν βρεθεί στην κατοχή σου γυμνή ή ημίγυμνη φωτογραφία ανήλικου ή ανήλικης, είναι ποινικό αδίκημα και έχει νομικές συνέπειες. Σε περίπτωση που έχουμε τη συμπεριφορά, συμμετέχουμε στο σεξting. Μερικοί που έρχονται στο γραφείο μας ως παραπονούμενοι μας αναφέρουν ότι έχουν αυτή τη συμπεριφορά. Μια απάντηση που παίρνουμε είναι γιατί το κάνουν όλοι. Ίσως κάποιοι μαθητές να θεωρούν ότι επειδή αυτό γίνεται από πολλούς, φυσιολογικό ότι πρέπει να το κάνουμε όλοι. Δηλαδή, έχουμε την τάση πολλές φορές, εμείς οι άνθρωποι, να έχουμε την τάση του μιμητισμού. Δηλαδή, κάτι που μπορεί να το κάνουν αρκετοί, να θεωρούν ότι πρέπει να το κάνουμε και εμείς. Είναι μια απάντηση που παίρνουμε από μαθητές. Γίνεται στα πλαίσια του φλερτ, στα πλαίσια μιας σχέσης, φυσιολογικότατα στην ηλικία σας, και εμείς κάποτε είμαστε στην ηλικία σας, έχω γιο περίπου στην ηλικία σας, φυσιολογικότατα να έχετε κάποιες σχέσεις, να φλερτάρετε, να ανταλλάσσετε μηνύματα. Άρα ένας λόγος είναι αυτός, και να πούμε σε αυτό το σημείο ότι δεν το κάνουν μόνο οι ανήλικοι, κάνουν το και οι ενήλικες. Είναι φυσιολογικότατα αυτό το πράγμα. Εντάξει, κάποιοι το κάνουν για δημοσιότητα ή για να κερδίσουν την προσοχή. Εντάξει, για μένα είναι αρκετά αντιληπτό, αλλά θεωρούν κάποιοι ότι με αυτόν τον τρόπο να έχουν έτσι μια περισσότερη δημοτικότητα. Ίσως να γίνεται για αστείο, δηλαδή χωρίς να σκεφτούμε καλά να το κάνουμε. Κάποιοι μπορεί να ζητήσουν που κάποιον να του στείλει αυτές τις φωτογραφίες με σκοπό να τον πιάσουν. Σε συνεργασία με άλλες υπηρεσίες, προσπαθούμε όσο περισσότερο μπορούμε να έχουμε επιμορφώσεις, ψυχοεκπαιδεύσεις, τόσο για γονείς όσο και για εκπαιδευτικούς. Πρώτα απ' όλα για τους πληθυσμούς αυτούς, τους γονείς και τους εκπαιδευτικούς, για να κατανοήσουν πρώτα απ' όλα σε ποιον κόσμο ζουν και αναπτύσσονται η γενιά που έχουμε σήμερα μπροστά μας. Δεν είναι το ίδιο. Σίγουρα δεν μπορούμε να μιλούμε για ασφάλεια αν δεν αποκτήσουμε εμείς αυτόν το αίσθημα ασφάλειας και ξέρουμε πώς να τους προστατεύσουμε πρώτα. Στην επιμόρφωση των γονιών, πρώτα απ' όλα πρέπει να ξέρουν, για παράδειγμα, υπάρχουν πολλές πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης, οι οποίες απευθύνονται σε άτομα 18 και άνω, άρα σε ενήλικες, που πολλές από αυτές τις πλατφόρμες τις βλέπουμε στα κινητά των παιδιών. Το επόμενο βήμα σίγουρα θα ήταν να συζητήσουν με τα παιδιά τους από την πρώτη έκθεση τους στο διαδίκτυο ή σε έξυπνες συσκευές, την αναγκαιότητα για να υπάρχουν φίλτρα ασφαλείας, ότι είναι τα φίλτρα εκεί για να τους προστατεύσουν τους ίδιους. Όπως, για παράδειγμα, χρειάζεσαι τις υπογονατίδες την πρώτη φορά που να κάνεις ποδήλατο, μέχρι να μπορείς να είσαι ασφαλής. Το ίδιο και τα φίλτρα ασφαλείας είναι εκεί για να σε προστατεύσουν από κάποιους κινδύνους. Η συνεργασία μεταξύ γονέων, εκπαιδευτικών αλλά και ειδικών είναι θεμελιώδης για την προάσπιση της ψυχικής υγείας των νέων στην ψηφιακή εποχή. Έρευνα ρεπορτάζ, ο καλός συνάδελφος Γιώργος Αβραάμ, τον οποίο και ευχαριστούμε πολύ. Στην κινηματογράφηση, ο καλός συνάδελφος Μάμας Μάμα. Όσο περισσότερο δραστηριοποιούμαστε, από ό,τι κατάλαβα εγώ, στο διαδίκτυο, τόσο περισσότερο μεγαλώνει και το ψηφιακό μας αποτύπωμα. Αγαπητέ μου κύριε Αναστασιάδη, και Αστυνομία Κύπρου και Υπουργείο στην πρώτη γραμμή των σεμιναρίων για ενημέρωση, έτσι. Βέβαια, ναι. Αυτός είναι ο σκοπός. Είναι ο σκοπός, η πρόληψη είναι το παν, πιστεύουμε, γιατί η δίωξη δεν είναι
το επιθυμητό. Ναι. Η πρόληψη είναι το σημαντικό. Ακριβώς. Και η προστασία γενικά του πληθυσμού των χρηστών του διαδικτύου, αλλά η ευαίσθητη ηλικία των ανήλικων. Ναι. Αυτό έχει μεγάλη σημασία, συνεργασία σε πολυεπίπεδο με πάρα πολλούς φορείς για να προστατεύσουμε, κάνουμε διαλέξεις για να προστατεύσουμε το κοινό, ειδικά τους ανήλικους. Η προσπάθεια μας τώρα στρέφεται και προς τους γονείς. Σιγά σιγά αρχίζουμε και με τους γονείς. Δυστυχώς όμως, θέλω να το πω, δεν υπάρχει ανταπόκριση. Δεν υπάρχει ανταπόκριση. Δηλαδή βρίσκουμε τη δικαιολογία, όπως και κυπριακά. Έχω 1000 δουλειές. Ναι. Δεν μας ακολουθούν. Όταν όμως θα έρθει εκείνη η στιγμή που θα ζητήσουν τη βοήθειά σας, θα ήταν καλύτερα να γνώριζαν για να μην χρειαστείτε εσείς. Ακριβώς. Οπότε το 1000 δουλειές, εντάξει, είναι δικαιολογία ως ένα σημείο, αλλά από τη στιγμή που αφορά τα παιδιά μας και πρέπει να τα προστατεύσουμε, σίγουρα, θα πρέπει να αφιερώσουμε τον χρόνο. Σίγουρα, αλίμονο. Τώρα, sexting μόνο στο διαδίκτυο ή και με SMS? Δηλαδή, μπορεί να έρθει στο δικό μου κινητό ένα μήνυμα το οποίο να προσβάλλει εμένα, θα μπορούσα να το καταγγείλω εγώ στην υπηρεσία σας? Βεβαίως. Όλα αυτά, βέβαια υπάρχει κάποιον, αν δεν είναι εκτός διαδικτύου, υπάρχει κάποιο νομικό πρόβλημα στο παρόν στάδιο. Στο διαδίκτυο υπάρχουν σαφής νομοθεσία. Όπου, το SMS δεν καλύπτεται? Το SMS προς το παρόν, αν είναι προσβλητικού εσχρού χαρακτήρα, προς το παρόν εκκρεμεί ακόμα στη Βουλή για αρκετά χρόνια. Και γιατί εκκρεμεί? Αρκετά χρόνια είναι θέμα της Βουλής, πραγματικά. Και γιατί η Βουλή έχει εξαιρέσει αυτό το κομμάτι? Δεν μπορώ να. Δεν είμαι εγώ σαν αστυνομία, εμείς το προωθήσαμε. Όχι, δεν ρωτώ εσάς, τη Βουλή ρωτάω. Παρευρέθηκα πολλές φορές σε συνεδρίες. Το θέσατε αυτό το θέμα? Βεβαίως. Και τι είπαν? Δεν καταλήξαν τελικά στο περιεχόμενο, το τελικό περιεχόμενο της νομοθεσίας. Εν πάση περιπτώσει, εφόσον μιλούμε για ψηφιακό, να πούμε τώρα ότι είναι όλα σε ποινικό επίπεδο, υπάρχει αυστηρές ποινές, ειδικά για τους... βλέπω εδώ 10 χρόνια ως διαβίου, έτσι. Ακριβώς, ναι. Και πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί αν αναλογιστούμε επίσης ότι οι δράστες, υπάρχει αυξημένος αριθμός δραστών οι οποίοι είναι εξίσου ανήλικοι. Ναι. Δηλαδή... Το είδα εδώ ως δικαιολογία για να ντροπιάσουν κάποιο. Άρα το κάνουν επί τούτου. Όχι μόνο για να ντροπιάσουν κάποιο, περηφανεύονται. Περηφανεύονται. Λένε σε μια κοπέλα, παραδείγματος χάρη, στείλε μου μια φωτογραφία να αρχίσουμε σιγά σιγά να είμαστε σε κάποια σχέση προχωρημένη κλπ. Τι ισόη σχέση είναι αυτή με τις φωτογραφίες? Μόλις πάρουν αυτήν τη φωτογραφία, τη διαδίδουν σε όλα τα αγόρια του σχολείου. Μάλιστα. Είναι αυτά τα γκρουπ που μας είπε ο αγαπητός κύριος ο Νικολάου. Ο Νικολάου, ο οποίος είναι εξαιρετικός, είναι πολύ καλός συνάδελφος. Και εμείς προσπαθούμε να περιορίσουμε όσο το δυνατόν την διάδοση, την περαιτέρω διάδοση αυτού του υλικού. Με τεχνητά μέσα εννοείται? Με τεχνικά, είτε με ανακρίσεις, είτε με προειδοποιήσεις ή οτιδήποτε ελέγχους, κάποιες φορές και με εντάλματα και με οτιδήποτε χρειαστεί για να προσπαθήσουμε να προστατεύσουμε το ανήλικο θύμα. Ποια είναι τα περισσότερα κρούσματα, σε τι αφορούν, αγαπητέ μου κύριε Αναστασιάδη? Είναι η διάδοση γυμνών φωτογραφιών. Αυτό είναι το α και το ω, μπορώ να πω, της όλης... Μεταξύ ανήλικων. Μεταξύ ανήλικων. Παλαιότερα είχαμε και το φαινόμενο grooming, όπου διάφοροι ενήλικες προσποιούνταν ότι ήταν παιδιά και πλησίαζαν ανήλικους ότι και αυτοί συμμετέχουν, έχουν τα ίδια ενδιαφέροντα. Είχαν το προφίλ ότι διατηρούν μιας κοπέλας ανήλικης λογαριασμό γι' αυτό. Αυτό πιστεύω ότι το έχουμε περιορίσει αρκετά. Όχι εντελώς, γιατί είναι ψέμα. Η προσπάθεια συνεχίζεται. Βεβαίως, περιορίστηκε αρκετά το φαινόμενο grooming, αλλά πάντοτε υπάρχει ο κίνδυνος για νέες... Και αυτό που οι γονείς ανεβάζουν τις φωτογραφίες των παιδιών τους επίσης στο διαδίκτυο είναι λάθος. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο άλλον κεφάλαιο. Τι χρειάζεται και ποιος ο λόγος άλλωστε? Θα σας πω κάτι, ότι υπήρξαν περιπτώσεις που εντοπίζαμε ήδη από πληροφορίες από το κοινό ότι μια μητέρα ανέβασε μια φωτογραφία 3χρονων μωρών γυμνών στην παραλία. Μάλιστα. Υπάρχει περιπτώσεις ότι παίρναμε τηλέφωνο τη μητέρα ή τον πατέρα
και μας έκαναν παρατήρηση. Μας έλεγαν, τι σας ενδιαφέρει, δικό μου μωρό είναι. Δηλαδή, φανταστείτε την νοοτροπία που υπήρχε. Τώρα τα πράγματα. Άλλαξαν. Μετά από επίμονες προσπάθειες και με όλους τους φορείς, δεν είναι μόνο της αστυνομίας, δεν θέλω να περιορίσω. Έχουμε περιορίσει αυτό το φαινόμενο και ευτυχώς. Αλλά υπάρχει αυτό ο κίνδυνος συνεχόμενα, γιατί συνεχίζει με ρούχα να αναρτούμε τις φωτογραφίες των παιδιών μας και αυτό εμπεριέχει όλο αυτό το που μπορούν εύκολα να αφαιρεθούν. Ελάτε και βέβαια. Το sexting, η ανταλλαγή φωτογραφιών, γυμνών ή σεξουαλικού περιεχομένου μηνυμάτων δεν αποτελεί ποινικό αδίκημα εφόσον είναι συνενετικό. Αν ένας ανήλικος, μια ανήλικη στείλει μια φωτογραφία γυμνή σε έναν ανήλικο με τη δική της συνένεση, όμως δεν έχει δώσει τη συνένεση της η φωτογραφία αυτή να κοινοποιηθεί αλλού, αυτός ο 14χρονος ή 15χρονος, ο οποίος έστειλε τις φωτογραφίες στους φίλους του, είναι υπόλογος στον νόμο, γιατί η νομοθεσία για 14 και άνω είναι υπόλογη στον νόμο για ανήλικη. Επομένως, μπορεί ένας 15χρονος στην άγνοια του ή στην προσπάθεια του να εντυπωσιάσει τους φίλους του να βρεθεί κατηγορούμενος για διακίνηση παιδικής πορνογραφίας. Οπότε θέλουμε να προστατεύσουμε και τα θύματα και τους θύρες. Αντιδρούν, αντιλαμβάνονται οι 15χρονοι ή οι 14χρονοι όταν πηγαίνετε στα γυμνάσια? Το αντιλαμβάνονται? Όχι πάντα. Έχουμε τελειώσει για τρίτη χρονιά σε συνεργασία με την αστυνομία με μεγάλη εκστρατεία του sexting που αφορά ακριβώς την ενημέρωση των παιδιών γυμνασίου και ηλικίου όσον αφορά το φαινόμενο και ποιοι είναι οι κινδύνοι. Αλλά και οι δικές τους ποινικές επιπτώσεις όταν βρεθούν αντιμέτωποι με αυτό. Θα είναι υπόλογοι στο νόμο. Σεξουαλική κακοποίηση τελικά, κύριε Αναστασιάδη, είναι. Ναι, είναι στον νόμο της σεξουαλικής κακοποίησης του 2014, η οποία αρκετά άρθρα από την συγκεκριμένη νομοθεσία αφορά τον ψηφιακό. Τι γίνεται, όλο αυτό το φάσμα είναι μόνο στο ηλικιακό όριο των ανηλίκων ή και των ενηλίκων? Εννοείται ότι σε αυτή την κατηγορία, αλλά να αφορά ενήλικα προς ενήλικα, η προσβολή ενήλικα προς ενήλικα. Ναι, πάμε σε άλλες νομοθεσίες τότε. Μάλιστα. Ισχύουν και τέτοιες νομοθεσίες? Βεβαίως. Υπάρχει η σεξουαλική παρενόχληση, υπάρχει ο νόμος για το sexting, για το σεξισμό, με συγχωρείτε. Υπάρχουν για την γυναίκα, υπάρχουν ειδικές νομοθεσίες που παρέχεται προστασία, προσωπικά δεδομένα, μια σειρά άλλων νομοθετημάτων, οι οποίοι έχουν θεσπιστεί από τη Βουλή. Και του σεξουαλικού προσανατολισμού επίσης, αντιλαμβάνομαι. Βεβαίως, αυτό είναι και πάει στον νόμο περί ρατσισμού και ό,τι άλλες. Είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Δεν ίσχυαν αυτά τα πράγματα τον προηγούμενο αιώνα, όπου μεγαλώναμε εμείς ως έφηβοι. Από το 2021 και μετά υπάρχουν μια σειρά από νομοθεσίες οι οποίες έχουν θεσπιστεί θετικά της Βουλής θετικά, και υιοθετηθεί διάφορες ευρωπαϊκές νομοθεσίες και οδηγίες για την προστασία των ευαίσθητων κυρίως προσώπων, για την προστασία προσώπων που χτίθονται στο διαδίκτυο και αυτό είναι προθετικό. Αντιλαμβάνομαι ότι οι αρνητικές επιπτώσεις ενός ψηφιακού αποτυπώματος θα μας στοιχιώνουν ή θα μας κυνηγούν για αρκετό χρονικό διάστημα. Γιατί αυτές οι κακές διαδικτυακές επιλογές, όπως παραδείγματος χάρη ένα κακό tweet ή ένας αρνητικός σχολιασμός ή μια πληροφορία που αφορά εμάς, τον οποιοδήποτε εμάς, μπορεί να έχουν καταστροφικές συνέπειες στον πραγματικό κόσμο. Γιατί μετά θα κυκλοφορήσουμε έξω, στον δρόμο, στην κοινωνία, στην οικογένεια, στο κοινωνικό σύνολο στο οποίο ζούμε, δρούμε. Δεν είναι μόνο αυτό το ορθογώνιο κουτάκι. Στη συνέχεια νομίζω τα πράγματα είναι ακόμη πιο δύσκολα. Έτσι δεν είναι, κύριε Αναστασιάδη? Βεβαίως. Ας σκεφτούμε ότι έναν παιδί, παραδείγματος χάρη, όταν το εκθέσουμε εμείς ή εκθεθεί άλλος πώς. Με αυτούς τους τρόπους που προαναφέραμε. Μπορεί μια μέρα να είναι πρόεδρος της Δημοκρατίας. Κανένας δεν το ξέρει. Και αυτό να του στοιχίζει. Έχουμε παραδείγματα απτά στο εξωτερικό, στο Ηνωμένο Βασίλειο, όπου κάποιος υπουργός έκανε έναν κακό σχόλιο και αυτό ήταν ο λόγος παραίτησης του, γιατί το σχόλιο που έκανε πριν 10 χρόνια. Το εντόπισαν άλλοι. Το εκμεταλλεύτηκαν. Βεβαίως. Αυτό είναι θέμα που πρέπει ο καθένας
να είναι υποψιασμένος ότι στο μέλλον πιθανόν να το βρούμε μπροστά μας. Τι κάνουμε? Ακριβώς γι' αυτό θέλουμε να δώσουμε Περιορίζουμε έμφαση... λίγο τον κύκλο, τη δραστηριότητα. Τι κάνουμε, κύριε Θεμιστοκλέου? Θέλουμε να δώσουμε έμφαση στην πρόληψη και στην προστασία. Ναι. Και να πούμε κάποιους στον τρόπους. δρόμο υπάρχουν κινδύνοι. Ναι. Δεν θα σταματήσουμε να κυκλοφορούμε στον δρόμο, αλλά θα μάθουμε να προστατευόμαστε. Θα μάθουμε να διασταυρώνουμε σωστά, θα μάθουμε να οδηγάμε σωστά, να βάζουμε τη ζώνη μας στο κράνο μας. Ναι. Το κινητό τηλέφωνο να μην το κρατάμε στα χέρια. Το ίδιο και στο διαδίκτυο. Σωστά. Να πούμε κάποιους τρόπους προστασίας. Ελάτε παρακάτω. Πρώτα απ' όλα θέλουμε να ξεκινήσουμε από πολύ μικρή ηλικία, γιατί τα παιδιά έχουν στα χέρια τους τις πληροφορίες αυτές από την κούνια. Επομένως, θέλουμε μέσα από τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, ακόμα και σε νηπιακή ηλικία, που μαθαίνουν για το σώμα τους τι σημαίνει συνένεση, τι σημαίνει εκθέτω τον εαυτό μου, τι σημαίνει προστατεύω τον εαυτό μου, τι δικαιούμαι να κάνω στους άλλους και τι σε μένα. Επομένως, αυτό είναι ένα κομμάτι μεγάλης προστασίας. Το να μπορούν ήδη να μιλήσουν για συνένεση, να μπορούν να προστατεύσουν τον εαυτό τους από αυτή την ηλικία. Βοηθώντας επίσης τους γονείς να βάλουν όρια στο τι χρησιμοποιούν και τι δίνουν πρόσβαση στο παιδί τους να έχει. Οι περισσότερες εφαρμογές κοινωνικής δικτύωσης είναι για άτομα άνω των 18 και αυτό υπάρχει λόγος γιατί οι κινδύνοι είναι πολλοί. Επομένως, μεγάλος πληθυσμός που θέλουμε να βοηθήσουμε που εργάζεται με τα παιδιά είναι η εκπαιδευτική. Ως υπηρεσία εκπαιδευτικής ψυχολογίας έχουμε εκδώσει πέρσι την δεύτερη έκδοση για το εγχειρίδιο του εκπαιδευτικού, όπου δίνονται μέσα, έχει στόχο να επιμορφώσει τους εκπαιδευτικούς στο πώς να προστατεύουν τα παιδιά, αλλά να τους εξοικειώσει και με τις διαδικασίες αναφοράς, αν χρειάζεται να κάνουν μια αναφορά και να τους υποστηρίξει στη διαδικασία αυτή. Τώρα, υπάρχουν και τα μαθήματα των ηλεκτρονικών υπολογιστών στο σχολείο. Και από τα δημοτικά, αντιλαμβάνομαι, έτσι δεν είναι? Δεν θα πρέπει να ενταχθεί και εκεί ένα τέτοιο κεφάλαιο επιμονήμου και τακτικής βάσεως, αγαπητοί μου κύριε Θεμιστοκλέου, ή υπάρχει? Υπάρχει στο μάθημα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης. Έχει συμπεριληφθεί σε αυτό? Έχει συμπεριληφθεί το κομμάτι του εκφοβισμού στον κυβερνοχώρο, της άργας ανηλίκων, των grooming που μπορεί να είναι στα πλαίσια της σεξουαλικής κακοποίησης, αλλά και του extortion, στο να γίνεται η απειλή ότι θα διοχετευθούν οι φωτογραφίες και του sexting. Μάλιστα. Ανταποκρινόμαστε, τα παιδιά το αντιλαμβάνονται, το χρησιμοποιούν λιγότερο ή με προσοχή? Νομίζω ξεκινά να γίνεται αυτή η δουλειά. Εφόσον η πρόληψη ξεκινά από μικρή ηλικία, χρειάζεται πάρα πολύ συμβολή των γονιών στο κομμάτι. Θα αρχίσουν τα αποτελέσματα να φαίνονται ή άρχισαν ήδη να φαίνονται? Κύριε Αναστασιάδη, κοντά σας έρχονται λιγότερες καταγγελίες? Μειώθηκαν ή αυξάνεται όσο πάει? Αυξάνεται γιατί ο κόσμος του διαδικτύου μεγαλώνει. Οι χρήστες του διαδικτύου μεγαλώνουν. Τα παιδιά αποκτούν λογαριασμούς σε Facebook, Instagram, TikTok κλπ. Από πολύ μικρή ηλικία. Αυξάνεται δυστυχώς. Είναι απαραίτητο, ρωτάω τώρα εγώ. Χρειάζεται σε αυτές τις ηλικίες να υπάρχουν αυτοί οι λογαριασμοί? Υπάρχει λόγος, αλήθεια? Όχι, δεν υπάρχει λόγος, αλλά να μην αποκλείσουμε και τα παιδιά. Από το τι από την τεχνολογία. Ακριβώς. Ωραία. Τεχνολογία όμως είναι ένα. Όλη αυτή η υπερέκθεση είναι άλλο. Δεν είναι, αγαπητέ μου κύριε Αναστασιάδη? Σωστό. Ναι. Όμως πρέπει να ακολουθούν τα παιδιά το διαδίκτυο γιατί είναι απαραίτητο στη ζωή μας. Ωραία. Και στη μάθηση επίσης. Ακριβώς. Όμως αυτό προσπαθούμε να περάσουμε και με το Υπουργείο και σαν αστυνομία και με άλλους. Αλλά με σωστό τρόπο. Ακριβώς. Είναι με σωστό και σεβασμός. Σεβασμός και για τον εαυτό μας, αλλά και σεβασμό και άλλους. Αυτό είναι η μεγάλη λέξη που χρησιμοποιούμε. Αυτό είναι λέγεται ενσυναίσθηση. Και η ενσυναίσθηση έχει να κάνει με την κουλτούρα κάποιου λαού και νομίζω ότι δεν την διαθέτουμε αυτή τη λέξη στο λεξιλόγιο. Αυτό προσπαθούμε να περάσουμε και στα παιδιά αλλά και στους ενήλικες, ότι πρέπει να σέβονται και τον εαυτό τους, γιατί υπάρχουν οι αρνητικές το τι θα ακολουθήσει, αλλά και σεβασμό προς άλλους. Αυτό είναι πολύ μεγάλη. Εμένα είναι το σλόγγαν μου, αν θέλετε. Ελάτε. Ότι αν υπάρχει σεβασμός, ίσως θα είναι καλύτερα τα αποτελέσματα. Θα είναι παντού καλύτερα τα πράγματα. Ακόμη και στα πιο απλά που είναι η απλή οδήγηση μέσα στους δρόμους. Και ο σεβασμός των άλλων οδηγών. Τώρα, μην μιλήσω για σειρά στην ουρά
και για σωστή συμπεριφορά ή σωστούς τρόπους, θα χρειαστούμε αρκετές ώρες εκπομπών. Μοιραζόμαστε λιγότερα ίσως ένας τρόπος στο διαδίκτυο, ανεβάζουμε λιγότερα. Ελάτε κύριε Αναστασία. Βέβαια, συγγνώμη. Ελάτε αγαπητοί μου. Κύριε Πολίνα, Σίγουρα το τι δημοσιεύουμε σήμερα μπορεί να είναι κάτι που δεν μας αντιπροσωπεύει αύριο. Ναι. Ειδικά όταν μιλούμε για ανήλικους. Ένα παιδί 13 χρονών, αν θα αναρτήσει κάτι, δεν σημαίνει ότι σε 3 μήνες, σε 6 μήνες θα αντιπροσωπεύει αυτό το παιδί αυτό που αναρτήσει. Πολύ σωστά. Επομένως, στο να μπορέσουμε να φιλτράρουμε ή να μην δημοσιεύουν τόσο παρορμητικά, που είναι μια μέθοδος προστασίας για τα παιδιά, αλλά στο να διαλέγουν τι θα δημοσιεύσουν. Πάντα μέσα σε νομικά πλαίσια και στο αν αυτό που δημοσιεύουν είναι σε συνάρτηση με τις δικές τους αξίες, με τις δικές τους πεποιθήσεις. Πολλές φορές αυτό το να προβάλλει ένα παιδί ή ένας ανήλικος αυτό που θέλει να δείξει στο διαδίκτυο μπορεί λίγο χρόνο αργότερα, σε 1 μήνα, σε 2 μήνες, να εκθέτει αυτό το παιδί. Ναι. Και δεν έχει τον έλεγχο να το αποσύρει. Μάλιστα. Τώρα, υπάρχουν οι δωρεάν εφαρμογές που νομίζουμε ότι είναι δωρεάν. Είμαι σίγουρος ότι δεν είναι δωρεάν, διότι πληρώνουμε με το δικό μας ψηφιακό αποτύπωμα και τις δικές μας πληροφορίες. Ακόμη και το δικό μας email το καταχωρούμε, γιατί με το να κάνουμε accept, αποδοχή, αποδεχόμαστε την χρήση των δικών μας δεδομένων. Είναι και αυτά πολύτιμα, άρα δεν είναι δωρεάν για οποιαδήποτε εφαρμογή. Έτσι είναι, κύριε Αναστασία? Ακριβώς. Αυτό που είπαμε, ότι ό,τι καταχωρήσουμε στο διαδίκτυο μένει για πάντα. Ναι. Πιθανόν έχουμε κάποιες περιπτώσεις όπου παραβιάστηκαν μεγάλες εταιρείες όπως η Facebook, παραδείγματος χάρη, παραβιάστηκαν και όλα αυτά τα δεδομένα. Διερωτούμαστε κάποτε γιατί μας στέλνουν εμάς email και μας λένε. Ένα ενημερωτικό υλικό για κάποιον. Για κάποια που δεν ασχοληθήκαν ποτέ για αυτήν την εταιρεία. Πώς είναι δυνατόν? Αυτό είναι από την παράνομη πρόσβαση που υπήρξε στα προσωπικά δεδομένα. Ακριβώς. Υπέκλεψαν αριθμών δεδομένων κάποιου χρήστη και τα χρησιμοποιούν για μελλοντικούς άλλους σκοπούς. Αυτή γίνεται η αγορά αυτού των δεδομένων, είτε στο σκοτεινό δίκτυο, τον dark web όπως το ξέρουμε εμείς, είτε διάφοροι παράνομοι με διάφορες άλλες μεθόδους διαθέτουν αυτά τα δεδομένα προς πώληση και υπάρχουν αυτά τα ανεπιθύμητα, θέλετε, υπάρχουν αυτές οι. Μας αποστέλνουν συνέχεια κάποια. Αυτά τα spam, τα ανεπιθύμητα, τα γνωστά. Ακριβώς, τα ανεπιθύμητα. Τώρα, υπάρχουν κάποιες ποινές, φτάσαμε σε σημείο όπου εφαρμόστηκαν, εξαγγέλθηκαν κάποιες ποινές αυτής της σεξουαλικής κακοποίησης ή παρομοίων παραπτωμάτων, παύλα εγκλημάτων? Φυσικά. Πείτε μας. Φυσικά. Υπάρχουν πολύ καλά αποτελέσματα. Πάρα πολλοί έχουν καταδικαστεί σε πολυετή φυλάκιση. Για τέτοιου είδους αδικήματα. Τα τελευταία χρόνια, κύριε Αναστασιάδη. Βεβαίως. Και οι ποινές αντιμετωπίζονται αυστηρά από το δικαστήριο. Ευτυχώς κάναμε μεγάλη προσπάθεια και με την νομική υπηρεσία του οποίου ευχαριστώ για να εμπεδώσουμε ότι αφορά παιδιά. Αφορά έστω και αν είναι και ανώνυμα παιδιά. Μάλιστα. Η προστασία των παιδιών. Έχουμε πολυετής φυλάκιση. Πρόσφατα είχαμε 8ετή φυλάκιση για τέτοιου είδους αδικήματα. Μάλιστα. Υπάρχουν αρκετά καλές ποινές. Σας είπα όμως, αυτό που μας προβληματίζει είναι ότι αν αξίζει τον κόπο ο θήτης, ο οποίος είναι ανήλικος, να τον πάρουν δικαστήριο. Ναι. Αυτό είναι. Και το κόστος της ζωής του μετέπειτα. Ακριβώς. Και είναι ένα αδίκημα το οποίο δεν διαγράφεται η καταδίκηση του, το ποινικό μητρό το φέρει για πάντα. Ναι. Όμως ανησυχούμε ιδιαίτερα γιατί υπάρχει αυξητικός αριθμός ανήλικων παραβατών. Συνεχίζει. Γενικά, όχι μόνο στο διαδίκτυο, και στο διαδίκτυο υπάρχει. Βέβαια. Μα το βλέπουμε και τα ακούμε καθημερινά. Άρα αυτό μας προβληματίζει ιδιαίτερα και ανησυχούμε. Άρα η πρόληψη είναι πολύ μεγάλο, σημαντική. Είναι ένα μεγάλο χαρτί σε αυτή την προσπάθεια. Είναι μεγάλη προσπάθεια. Ανησυχούμε επίσης σε συνέχεια με αυτά που αναφέρει η κυρία Πολίνα, είναι ότι αρκετές ανήλικες προπαντός κοπέλες αποστέλουν από μόνες τους γυμνές φωτογραφίες σε κάποιον αγόρι για φλερτ. Το οποίο δεν θίξαμε μέχρι στιγμής. Να το θίξουμε, ελάτε. Δυστυχώς το βρίσκουμε αυτό ότι προσπαθούν να προσελκύσουν την προσοχή κάποιου άλλου συνομήλικου τους
και στέλνουν είτε με ελαφριά ενδυμασία, με τα εσώρουχα, με γυμνές τους φωτογραφίες κάποιων υλικών για να το προσπαθήσουν να του. Και τι γίνεται από εκεί και πέρα? Αν το αγόρι είναι νούσιμο, έχει καλός. Αν δεν είναι. Ακριβώς. Αυτό που είπαμε προηγουμένως, ότι δυστυχώς υπάρχουν και το φαινόμενο αυτό ότι θα διαδοθεί, θα πάει σε όλο το σχολείο και αντιλαμβάνεστε και δύσκολη θέση της αστυνομίας και του Υπουργείου και του διευθυντή του σχολείου. Και ελάτε και το ίδιο το κορίτσι την επομένη να πάει σχολείο. Ακριβώς. Είναι πολύ ανησυχητικό αυτό το φαινόμενο. Γι' αυτό ο σεβασμός που είπαμε προηγουμένως πρέπει να εφαρμόζεται. Ναι, μάλιστα. Κυρία Θεμιστοκλέους, υπάρχουν και θετικά για το ψηφιακό αποτύπωμα? Να πούμε και κάποια δικαιοσύνη. Ναι, οπωσδήποτε υπάρχουν θετικά. Φτάνει να γίνεται ασφαλής και σωστή χρήση. Ένα πολύ μεγάλο θετικό είναι ότι υπάρχει πρόσβαση σε όλες αυτές τις πληροφορίες που είναι αμέτρητες, σε εκπαιδευτικό υλικό. Μηδενίζεται ο χώρος και ο χρόνος, οπότε μπορούμε να έρθουμε σε επαφή με άτομα από όλο τον κόσμο. Μπορεί να βοηθήσει σε επαγγελματικό τομέα. Υπάρχουν πάρα πολλά θετικά στο να έχουμε τις φωτογραφίες από γενιές και γενιές ανθρώπων στη ζωή μας. Όμως πάντα πρέπει να γίνεται με πάρα πολύ προσοχή στο που αποστέλλεται, τι αποθηκεύουμε, τι κρατάμε, τι αναρτούμε. Ναι, και είμαι σίγουρος ότι αυτό αφορά ίσως και άτομα τα οποία είναι στον καλλιτεχνικό χώρο, που θέλουν να παρουσιάσουν τη δουλειά τους και όχι μόνο τη μουσική ή το θέατρο, αλλά και τις δημιουργίες τους. Μπορεί να είναι σχεδιαστές, μπορεί να είναι ζωγράφοι και ούτω καθεξής. Επαγγελματικό προφίλ. Επαγγελματικό προφίλ, ναι, κυρία Αναστασιάδη. Όπου εκεί είναι άλλη βάση πάνω στην οποία είναι τοποθετημένο το όλο θέμα, έτσι δεν είναι? Σωστά, σωστά. Όπως τα θετικά είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολύ. Εμείς ενθαρρύνουμε τον κόσμο να χρησιμοποιεί το διαδίκτυο. Ναι. Ενθαρρύνεται για να υπάρχει σωστή βάση χρήση του διαδικτύου. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Σίγουρα θα μας βοηθήσει για την επαγγελματική μας καριέρα, θα μας βοηθήσει για την μετεξέλιξη μας ως άνθρωπος, ως επαγγελματίες, ως οτιδήποτε αναζητούμε. Ναι, και στην καριέρα κάποιου ανθρώπου ίσως, και στην πορεία του. Το σημασία είναι να υπάρχει σωστή βάση, όπως είπε η αγαπητή Πολίνα, ότι να χρησιμοποιείται το διαδίκτυο με σωστόν τρόπο. Μάλιστα. Τι συμβουλεύουμε? Βλέπουμε και παππούδες και γιαγιάδες. Έχουν σημαντικό ρόλο στην προσπάθεια αυτή. Ίσως να είναι και περισσότερες ώρες με τα παιδιά παρά οι γονείς, αφού δουλεύουν όλη μέρα. Τι συμβουλεύουμε? Πολύ σωστά. Ελάτε, σίγουρα συμβουλεύουμε να επιμορφωθούν και οι ίδιοι για τους κινδύνους, για το πώς μπορούν να προστατεύσουν τα παιδιά, όποια και είναι η ηλικία. Ναι. Επίσης, είναι καμιά φορά βοηθητικό για κάποιο γονιό, παππού, γιαγιά, να δώσει μια συσκευή σε έναν παιδί για να κάτσει φρονιμονήσει. Ναι, ένα κινητό τηλέφωνο. Ναι, αλλά ακριβώς οι επιπτώσεις αυτές είναι πολύ περισσότερες. Επομένως, σίγουρα όρια στη χρήση, στον τρόπο χρήσης, στον χρόνο χρήσης και ήδη εμείς, επειδή είναι κάτι που πρέπει να αποδεχτούμε ότι εμείς δεν γνωρίζουμε ακριβώς ποιοι είναι οι κινδύνοι και ποια είναι η σωστή χρήση, είναι να επιμορφωθούμε εμείς ήδη σαν γονείς, παππούδες, γιαγιάδες ή φροντιστές των παιδιών. Ποιες είναι οι πιο συχνές ερωτήσεις των παιδιών που πηγαίνετε στα γυμνάσια και στα λυκεία? Όσον αφορά τη χρήση. Ναι, ίσως και αυτό το ψηφιακό αποτύπωμα. Ή ακόμη έχουν άγνοια του κινδύνου? Πολλές φορές υπάρχει άγνοια. Όσον αφορά τη σεξουαλική κακοποίηση ανηλίκων, η συχνότερη ηλικία είναι τα 13. Εκπληκτικό έτσι. Τα 13 εμείς τότε, θυμάμαι, τώρα μου πείτε, άλλαξαν εποχές, τον προηγούμενο αιώνα. Αλλά είναι εκπληκτικό στα 13 ο παιδικός εγκέφαλος να μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία. Ναι, ένας από τους λόγους που είναι αυτή η ηλικία που γίνονται οι περισσότερες καταγγελίες ουσιαστικά αφορά στο ότι πολλές φορές σαν γονείς, σαν εκπαιδευτικοί θεωρούμε ότι δεν είναι ακόμα έτοιμοι να εκπαιδευτούν, όμως η εκπαίδευση πρέπει να γίνεται από πολύ πιο νωρίς. Έπρεπε ήδη να είχε αρχίσει, εννοείται. Σωστά. Και όχι στα 13. Ναι. Και δεν έχουν την οριμότητα που έχει ένα παιδί 15-16 που ακόμα είναι αρκετά ανώριμο, αλλά σε σχέση με ένα παιδί 13 που φεύγει από την παιδικότητα για να πάει στην εφηβική ηλικία, σίγουρα η άγνοια υπάρχει. Μάλιστα. Κυρία Αναστασιάδη, ποια ήταν η πιο άβολη στιγμή, αλήθεια, που νιώσατε κι εσείς ως ενήλικας αλλά και επαγγελματίας πια στον χώρο
από κάποια καταγγελία? Είναι πάρα πολλές δυστυχώς. Χωρίς να ζητώ να παρουσιάσουμε κάτι συγκεκριμένο. Αρνητικές περιπτώσεις, ναι. Αλλά είναι η επαφή που έχουμε με τους γονείς την ώρα που τους ανακοινώνουμε ότι το παιδί τους συμμετείχε σε κάποια ανήθικη. Ποια είναι η αντίδραση? Κάποιοι πέφτουν από τα σύννεφα, κάποιοι ανησυχούν πραγματικά. Κάποιοι είναι λιγότερο δεκτικοί. Τα βάζουν μαζί σας? Όχι. Ακούτε εσείς τις φωνές? Όχι, γιατί εμείς προσπαθούμε να τους προστατεύσουμε. Ναι. Αυτό είναι. Αλλά να πω κάτι που ήθελα να συνεχίσω. Ναι, αυτό που είπε η κυρία Πολίνα είναι ότι η εξάρτηση των παιδιών με το κινητό τηλέφωνο. Ναι. Δηλαδή, πολλές φορές ήρθαν στο τμήμα μας ανήλικοι. Θα τους πάρουν το τηλέφωνο για έλεγχο. Σας λέω ότι γίνονται επεισόδια. Σας λέω ότι γίνονται μάχες. Για να πάρετε το κινητό. Ναι, νιώθουμε ότι δεν μπορεί το παιδί να αποχωριστεί το κινητό τηλέφωνο. Γίνεται συνέχεια του δικού του χεριού με αυτό το μαραφέτη? Ακριβώς. Δηλαδή είναι σοκαριστικό αυτό που λέω, γιατί για να καταλάβουμε το πόσο εξαρτώμενα είναι τα παιδιά με το κινητό τηλέφωνο. Είναι το πιο ανησυχητικό που βλέπουμε καθημερινά εμείς στην αστυνομία. Δηλαδή το πώς δεν μπορεί το παιδί να αποχωριστεί το τηλέφωνο. Δηλαδή έρχονται εκεί με τους γονείς τους, αντιλαμβάνω, με τον κινδεμόνα τους. Και τους ζητάτε να πάρετε το κινητό για να εξετάσετε το περιεχόμενο. Ακριβώς. Και είναι αδύνατο να σας το δώσουν, δυσκολεύονται. Είτε είναι παραπονούμενος, είτε είναι ύποπτος. Ναι, ύποπτος. Ναι. Αυτό σας λέω, κάποιες φορές γίνονται μάχες σε εισαγωγικά. Τα παιδιά αντιδρούν έντονα και οι γονείς είναι ανήμποροι να επιβληθούν. Αυτό είναι ακόμα πιο σοβαρό. Ανησυχητικό πολύ, είναι για να κατανοήσουμε το πόσο εξαρτώμενοι είναι τα παιδιά από το διαδίκτυο και από το τηλέφωνο. Ναι. Αυτό είναι που ανησυχώ περισσότερο. Υπήρξαν πάρα πολλές δυσάρεστες περιπτώσεις που αντιμετωπίσαν γονείς που εμπλέκονται τα παιδιά τους σε διάφορες καταστάσεις που δεν θέλω να τις πω γιατί είναι και θέμα σεβασμού. Αλλά αυτό είναι αυτό που θέλω να δείξω, είναι ότι είναι εξαρτώμενοι πλέον τα παιδιά στο διαδίκτυο και στο τηλέφωνο. Είναι πολύ ανησυχούμε πάρα πολύ για αυτό το θέμα και αυτό προσπαθούμε να εμπεδώσουμε, να προβάλλουμε ότι να σταματήσει αυτή η εξάρτηση. Υπάρχουν τρόποι αποτοξίνωσης, κύριε Θεμιστοκλέου? Υπάρχουν. Φυσικά υπάρχουν. Υπάρχουν και προγράμματα από την αρχή εξαρτήσεων, ειδικά για το διαδίκτυο, οι συσκευές, όπως υπάρχουν για ουσίες, είτε για τζόγο. Μάλιστα. Υπάρχουν και για διαδίκτυο. Μπορεί κάποιος να ζητήσει βοήθεια, να εντοπίσει κάπου, τι μπορεί να κάνει, αλήθεια? Μέσω της αρχής εξαρτήσεων, μέσω του Υπουργείου Παιδείας υπάρχουν προγράμματα και μέσω της Υπηρεσίας Εκπαιδευτικής Ψυχολογίας, μέσω του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου, που μπορούν σχολεία να ζητήσουν για να γίνουν οι ανάλογες. Ήδη οι γονείς μπορούν να ζητήσουν αυτή τη βοήθεια απευθείας? Ναι, μπορούν. Πάρα πολλές φορές και σε εμάς στην αστυνομία έρχονται και αναφέρουν τα περιστατικά αυτά. Τους καλούμε, τους συμβουλεύουμε. Αν υπάρχει επικίνδυνη πτυχή, σίγουρα δεν προωθούμε στην υπηρεσία ψυχικής υγείας, στο σπίτι του παιδιού. Όλα αυτά προσπαθούμε να το. Αλλά πάρα πολλοί γονείς έρχονται σε εμάς και μας αναφέρουν ότι δεν μπορώ να ελέγξω το παιδί μου πλέον. Πείτε τους κάτι, σας παρακαλώ. Δηλαδή κάτι που συμβαίνει αρκετά τακτικά και. Καλείστε εσείς να μπείτε στη μέση για να. Αυτή είναι η δουλειά μας. Εντάξει, θέλω να πω για να πείσετε τα παιδιά ότι θα πρέπει να μειώσουν αυτή τη χρήση. Ναι. Κάποιες φορές υπάρχουν και καλά αποτελέσματα. Κάποιες φορές χρήζουν περαιτέρω βοήθεια στα παιδιά και προσπαθούμε να. Όλους αυτούς τους φορείς που με συνδυασμό άλλων ειδικότητων. Βεβαίως. Για να κάνετε ό,τι καλύτερο για αυτά. Ανησυχητικά τα πράγματα. Ανησυχητικά. Χωρίς να θέλουμε να πανικοβάλλουμε, δεν το κάναμε ποτέ. Τόσα χρόνια δουλειάς, αλλά είναι ανησυχητικό αυτό που συμβαίνει. Σίγουρα. Και ίσως να μην το αντιλαμβανόμαστε κιόλας. Σίγουρα είναι πολύ ανησυχητικά. Σας λέω ότι εμείς εθαρρύνουμε τη χρήση του διαδικτύου από τα παιδιά. Πρέπει να είναι ενήμεροι, πρέπει να χρησιμοποιούν την τεχνολογία. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλά θετικά. Πάρα πολλά. Αρκετά διευκολύνει τη ζωή. Με το σωστό όμως τρόπο. Ακριβώς, ναι. Και όμως πρέπει να. Υπάρχει σωστή χρήση του διαδικτύου, ο σεβασμός που είπαμε. Με μέτρο. Με μέτρο και να μην καταντήσουμε να είμαστε εξαρτώμενοι
του τηλεφώνου και του διαδικτύου. Να δώσουμε κάποιες θετικές συμβουλές, κύριε Θεμιστοκλέους, ολοκληρώνοντας. Ναι, ολοκληρώνοντας, σίγουρα ακριβώς αυτό που είπε και ο κύριος Αναστασιάδης, ο στόχος δεν είναι να αποκλείσουμε. Ο στόχος είναι να επιμορφώσουμε και στα χέρια τους, όταν έχουν έναν κόσμο μέσω ενός κινητού, να μπορούν να το χειριστούν. Δεν μπορούμε να τους δώσουμε αυτόν τον κόσμο στα χέρια τους από την αρχή, αλλά να τους βάλουμε σιγά σιγά σε αυτό, σε πράγματα που είναι της ηλικίας τους, σε εφαρμογές που αντιστοιχούν στην ηλικία τους, να ενθαρρύνεται η σωστή χρήση για εκπαιδευτικούς σκοπούς, για επικοινωνία, αλλά να μην είναι ο μόνος τρόπος να απορροφήσουν πληροφορίες ή να επικοινωνήσουν. Επομένως, ο χρόνος, ο τρόπος χρησιμότητας είναι αυτά που θέλουμε να δώσουμε έλεγχο, να βάλουμε όρια για να μπορέσουν τα παιδιά να έχουν τη σωστή χρήση. Αντιλαμβάνομαι ότι αυτός ο έλεγχος και αυτά τα όρια θα πρέπει να μπουν από μικρότερη ηλικία. Γιατί αν πας τώρα σε ένα έφηβο 15-16 χρονών, 13-14 και να του πεις σου παίρνω το τηλέφωνο και δεν το ξαναδίνω, εκεί θα υπάρχουν χειρότερα αποτελέσματα τα οποία μπορεί να οδηγήσουν κάπου αλλού. Κύριε Θεμιστοκλέους. Έτσι δεν είναι? Σωστά. Ή και να γνωρίζει και τι περιεχόμενο και σε τι μπαίνει και βλέπει. Ή κάνει καθημερινά, κύριε Αναστασιάδη. Σωστά. Εγώ αυτό που λόγω της πείρας μου διαπιστώνω είναι ότι δεν υπάρχει επικοινωνία των γονιών με το παιδί ή το παιδί με τους γονείς. Δηλαδή δεν ρωτάμε τι σε απασχόλησε στο διαδίκτυο, παραδείγματος χάρη. Τι σε απασχόλησε σήμερα, υπήρχε κάτι στο διαδίκτυο. Βρήκαμε πολλές φορές παιδιά να είναι απομονωμένα, παιδιά να είναι σε αδιέξοδο, γιατί προσπαθούν να λύσουν το θέμα αυτό μόνοι τους. Δεν υπάρχει ο διάλογος. Ακριβώς. Και άμα δεν υπάρχει ο διάλογος με τους γονείς, με ποιους θα υπάρχει τέλος πάντων? Και διαπιστώσαμε όταν ήρθα στο γραφείο μας και σε εισαγωγικά αναγκάστηκαν να πούν τι τους απασχόλησε, ένιωθαν ανακουφισμένα τα παιδιά. Που μιλούσαν μαζί σας. Ακριβώς. Αυτό διαπιστώνεται ότι σημαίνει ότι δεν υπήρχε προηγουμένως επικοινωνία των γονιών με το παιδί ή το παιδί με το γονιό. Γιατί εντρέπονταν είτε τα παιδιά να αποταθούν στους γονείς ή και το αντίστροφο. Ή και το αντίστροφο. Πόσο μάλλον για γιαγιάδες, για παππούδες που απασχολούν τα παιδιά γιατί έχουν χίλιες δουλειές, όπως είπαμε προηγουμένως, οι γονείς προηγουμένως. Άρα θα πρέπει, μια συμβουλή είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει περαιτέρω επικοινωνία με τα παιδιά μας, να ελέγχουμε κάποτε, αν μας επιτρέπεται βέβαια, το περιεχόμενο και να μπουν κάποια φίλτρα προστασίας, είναι πολύ σημαντικό, να μην υπάρχει θέαση προς πορνογραφικών υλικών, γενικά θέαση αυτού, υπάρχουν φίλτρα από εταιρείες όπου αποκλείονται ακριβώς. Όλα αυτά θα πρέπει να εφαρμοστούν για να υπάρχει μια υγιή χρήση του διαδικτύου, την οποία εμείς, επαναλαμβάνω, παροτρύνουμε να υπάρχει χρήση του διαδικτύου. Απλώς να μην υπάρχουν αυτά τα φαινόμενα. Μα είναι το μέλλον. Όλα γίνονται πια μέσα από αυτή τη συσκευή. Σωστά. Πιο εύκολο δεν θα μπορούσε να γίνει. Ευχαριστώ πολύ και τους δύο για τον χρόνο. Αλλά και τις υπηρεσίες σας που προσφέρουν για αυτό το στόχο, με απότερο σκοπό την προστασία των παιδιών, που είναι και το μέλλον αυτού του τόπου, κύριε Αναστασιάδη, κύριε Θεμιστοκλέους. Να είστε πάντα καλά. Είστε πάντα ευπρόσδεκτοι να ξαναρθείτε, να κάνουμε άλλη μια ενότητα. Ίσως να εμβαθύνουμε, να δώσουμε και κάποια παραδείγματα στους φίλους τηλεθεατές που μας βλέπουν αυτή την ώρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Να είστε πάντα καλά. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς που μας κάνετε συντροφιά. Με αφορμή βέβαια την έρευνα του αγαπητού φίλου και συναδέλφου Γιώργου Αβραάμ για το ψηφιακό αποτύπωμα σήμερα. Η εκπομπή σε επανάληψη τα μεσάνυχτα. Γεια χαρά.